Δεν ξέρω τι σου έχουν πει και δεν απαντάς στα τηλέφωνα. Γιατί δεν απαντάς στα τηλέφωνα? Σε παίρνω εδώ και 3 μήνες τώρα και δεν απαντάς. Δεν ξέρω τι σου έχουν πει. Έχουν σταματήσει όλοι να μου μιλούν. Και η μαμά σου, και η αδερφή σου, και ο αδερφός σου. Δεν ξέρω τι έκαμα. Τι σου έχουν πει. Γιατί δεν μου τηλεφωνάς? Γιατί δεν απαντάς στα τηλέφωνά μου? Δεν ξέρω τι σου έχουν πει. Αλλά νομίζω είναι ο παπάς σου που φταίει. Αυτός βάζει λόγια. Θέλουν όλοι να μου φάνε το σπίτι. Αφήστε με. Αφήστε με να ζήσω κι εγώ λίγο μέσα στο σπίτι μου. Που θέλετε όλοι μου να μου το φάτε. Γιατί δεν μου τηλεφωνάς? Δεν ξέρω τι σου έχουν πει. Γιατί δεν απαντάς στο τηλέφωνο μου? Πάρε με τηλέφωνο. Εγώ είμαι.